Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας English Glow GR. Ένα κανάλι ειδικά φτιαγμένο για Έλληνες που μαθαίνουν αγγλικά ή ξέρουν ήδη αγγλικά και θέλουν να βελτιώσουν τις γνώσεις τους. Στο πρώτο μας βίντεο αποφάσισα να αναφερθούμε στα 5 λάθη που κάνουν όλοι οι Έλληνες και αναφέρομαι μόνο στους Έλληνες γιατί είναι λάθη τα οποία προκύπτουν από την ελληνική γλώσσα. Γιατί κάποια πράγματα στα ελληνικά δεν υπάρχουν ή είναι διαφορετικά. Πρώτο λάθος λοιπόν, οι γλώσσες. Οι γλώσσες στα αγγλικά χρησιμοποιούνται πάντα στον ενικό αριθμό και όχι στον πληθυντικό όπως το έχουμε εμείς στα ελληνικά, που λέμε τα ελληνικά, τα αγγλικά, τα γαλλικά και ούτω καθεξής. Και θα μου πείτε ότι στα αγγλικά λέμε απλώς I speak Greek, I speak English. Δεν χρησιμοποιούμε κάπου τον ενικό ή τον πληθυντικό αριθμό. Μας ενδιαφέρει όμως όταν λέμε εκφράσεις όπως Greek is hard. English is difficult. Ή σε εκφράσεις όπως Greek is hard, but I like it. It, στον ενικό. Επειδή στα ελληνικά λέμε μου αρέσουν τα αγγλικά. Αλλά στα αγγλικά οι γλώσσες είναι στον ενικό, σαν να είναι ένα πράγμα. I like it, I can speak it, όταν αναφερόμαστε στα αγγλικά, στα ελληνικά. Ή πάντα το ρήμα is, ποτέ are. Όταν λέμε τα ελληνικά είναι, πάντα is στα αγγλικά. Είναι ενικός. Και πάμε στο δεύτερο λάθος, το οποίο έχει συμβεί σε όλους, παραδεχτείτε το. Έχει να κάνει με το φως. Στα ελληνικά μπορούμε να το ανοίξουμε και να το κλείσουμε. Και να το ανάψουμε και να το σβήσουμε. Στα αγγλικά ποτέ δεν μπορείς να το ανοίξεις και να το κλείσεις. Ποτέ λοιπόν open, close ή κάτι αντίστοιχο. Είναι πάντα turn on, turn off. Ή επίσης συνώνυμο switch on, switch off. Οπότε turn on the light, άναψε το φως. Turn off the light, κλείσε το φως. Το ίδιο με όλες τις συσκευές, με computer, TV. Ποτέ open και close. Ποτέ, πάντα turn on, turn off. Πάμε στο τρίτο λάθος, το οποίο συσχετίζεται με το προηγούμενο γιατί έχει να κάνει με το τηλέφωνο, το οποίο ποτέ δεν το κλείνουμε. Όταν κλείνουμε το τηλέφωνο λοιπόν χρησιμοποιούμε πάντα το hang up. Και ποιος δεν έχει δει αυτή τη σκηνή από τα φιλαράκια, όπου ο Ross μιλούσε στο τηλέφωνο με την αγαπημένη του και έλεγαν εσύ κλείσε, όχι εσύ κλείσε. You hang up, no you hang up. Και όπως φαντάζεστε, ο λόγος για τον οποίο λέμε hang up είναι από τα παλιά τα χρόνια που τα τηλέφωνα ήταν στον τοίχο. Οπότε όταν τελείωνε η κλήση, τελείωνε το τηλεφώνημα, το κρεμούσαμε στο τοίχο. Γι' αυτό hang up. Πάμε στο τέταρτο λάθος που έχει να κάνει με κάποιες στάνταρ εκφράσεις στα αγγλικά, στις οποίες χρησιμοποιούμε το ρήμα have. Όμως στις αντίστοιχες ελληνικές δεν λέμε ποτέ έχω. Τα πιο συνηθισμένα λάθη που ακούω είναι όταν θέλουμε να πούμε ότι κάνουμε πάρτι ή ότι τρώμε πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Σε αυτές τις περιπτώσεις στα αγγλικά χρησιμοποιούμε πάντα το ρήμα have, γιατί στα ελληνικά είναι πράγματα που δεν τα έχουμε. Δεν λέμε έχω πάρτι, λέμε κάνω πάρτι. Αλλά στα αγγλικά ποτέ δεν μπορείς να βάλεις το do. Πάντα είναι I have a party. I'm going to have a party next Saturday. Είναι πάντα κάτι που το έχεις. You have a party. Και πάμε στο δεύτερο λάθος που έχει να κάνει με τα γεύματα. Τρώω, πρωινό, μεσημεριανό. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε το eat. Θα πούμε πάντα have. Κάτι που δεν το λέμε στα ελληνικά. Αλλά στα αγγλικά είναι πάντα have breakfast, have lunch, have dinner. Και ο λόγος είναι ότι το ρήμα eat, τρώω, έχει να κάνει με την κατανάλωση φαγητού. Αυτή τη στιγμή καταναλώνω φαγητό. Εμείς θέλουμε να αναφερθούμε περισσότερο στη διαδικασία. Ότι ετοιμάζω, κάθομαι, τρώω το φαγητό που τρώω για πρωί, πίνω τον καφέ μου, το τσάι, ό,τι πίνω για πρωί. Έχει να κάνει με την όλη διαδικασία ότι έχω πρωινό. Και φυσικά αυτό ισχύει για όλα τα γεύματα και για το μεσημεριανό, βραδινό, λέμε πάντα have. Και πάμε στο πέμπτο και τελευταίο λάθος για αυτό το βίντεο που έχει να κάνει με τη διαφορά μεταξύ των ρημάτων study και read. Διαβάζω στα ελληνικά. Το ρήμα read θεωρείται πιο γενικό ρήμα. Είναι ένα παθητικό ρήμα. Διαβάζω κάτι για να το καταλάβω. Για παράδειγμα, I'm reading a book. Διαβάζω ένα βιβλίο.
I'm reading the newspaper. Συνήθως το read έχει και ένα αντικείμενο, τι πράγμα διαβάζω. Ενώ το study μπορεί να μην έχει καν αντικείμενο. Study είναι διαβάζω, αλλά είναι πιο ενεργητικό ρήμα. Διαβάζω για να κατανοήσω κάτι. Θα μπορούσαμε να πούμε και ότι σημαίνει μελετάω κάτι. Ας πούμε, θα πούμε I'm studying my homework. Όχι ακριβώς διαβάζω τα μαθήματά μου, δεν είναι ότι ανοίγω τη σελίδα και ξεκινάω και διαβάζω. Πιο πολύ τα μελετάω. Το νόημα είναι πιο βαθύ. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το ρήμα read σημαίνει διαβάζω για να πάρω πληροφορίες. Ενώ το ρήμα study είναι μελετάω, διαβάζω κάτι για να το μάθω, για να μάθω να το εφαρμόζω στην πράξη. Γι' αυτό και όταν σπουδάζουμε κάτι θα χρησιμοποιήσουμε το ρήμα study. Είναι κάτι πιο βαθύ. Το σπουδάζω, το μελετάω, όχι απλώς διαβάζω όπως διαβάζω τα σχόλια. Μπαίνω σε ένα βίντεο στο YouTube και διαβάζω τα σχόλια, θα πω I'm reading the comments. Εκτός και αν θέλετε να τα διαβάσετε με τόση προσοχή και να τα μελετήσετε και να τα αναλύσετε, μόνο σε αυτή την περίπτωση θα λέγατε I'm studying the comments. Γενικά, I'm reading the comments. Αυτά είναι λοιπόν τα 5 πιο συχνά λάθη που παρατηρώ στους μαθητές μου όλων των ηλικιών, από μικρούς και μεγάλους. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Προσπάθησα να το κρατήσω όσο το δυνατόν πιο σύντομο γίνεται. Ειδικά και μιας που είναι το πρώτο μας βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο από αυτά τα λάθη κάνεις πιο συχνά ή αν έχεις άλλες προτάσεις, γιατί θα θέλεις να μιλήσουμε την επόμενη φορά για κάποιο άλλο λάθος, ίσως για κάποιο γραμματικό φαινόμενο. Γράψτε μου στα σχόλια, κάνε ένα subscribe στο κανάλι. Κάνε μας ένα follow στο Instagram. Σου αφήνω το username EnglishGlowGR. Είναι καινούργια σελίδα, μόλις τη φτιάξαμε. Και περιμένω τις προτάσεις σας. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.